κυρίες, καλησπέρα σας. Ο Αριστοτέλης ο Νάσης είχε πει το εξής: αν δεν υπήρχαν γυναίκες, όλα τα λεφτά του κόσμου δεν θα είχαν καμία σημασία. Στις αρχές του 20ου αιώνα, ένας από τους κύριους στόχους της γιορτής αυτής ήταν ο αγώνας για το δικαίωμα της ψήφου των γυναικών. Η μέρα της γυναίκας είναι σύμβολο της νίκης των γυναικών στον αγώνα για τα δικαιώματά τους, τη δικαιοσύνη, την ειρήνη και την ισότητα των φύλων. Δυστυχώς, ακόμα στην εποχή μας, στον 21ο αιώνα, όλες οι γυναίκες δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα και σε πολλές περιοχές του κόσμου δεν έχουν το σεβασμό της κοινωνίας και ούτε τις ίδιες ευκαιρίες με το αντίθετο φύλο. Οι δεξιότητες των γυναικών με το απαραίτητο θάρρος σε συνδυασμό με την πίστη στις ικανότητές τους οδήγησαν πολλές γυναίκες σε επαγγελματικές επιτυχίες με δικές τους επιχειρήσεις που τα κατάφεραν θαυμάσια και με μεγάλη επιτυχία. Σύζυγοι, μητέρες, εργαζόμενες, νοικοκυρές, πολλαπλή ρόλη για κάθε γυναίκα που αντιμετωπίζει καθημερινά και προσπαθεί όσο καλύτερο μπορεί για κάθε ρόλο. Είναι εκεί για όλη την οικογένεια, σε κάθε δυσκολία, ανησυχία, προβληματισμό. Είναι αυτή που πολλές φορές θα δώσει λύσεις, προτάσεις, παρηγοριά, αγάπη και ταυτόχρονα είναι εκεί σε κάθε επαγγελματική της υποχρέωση. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλες τις κυρίες οι οποίες διοργάνωσαν αυτή την όμορφη εκδήλωση και τις ευχαριστώ για την ευγενική πρόσκληση που μου έκαναν να μιλήσω και εγώ για αυτή την γιορτή. Θα κλείσω με ένα αγαπημένο μου γνωμικό. Δεν είναι εύκολο να είσαι θηλυκό, μα και να γεννιόμουν πάλι, γυναίκα θα ήθελα να γίνω. Χρόνια μας πολλά. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Ψαράνη Σεβία, την Ελλασκάλα. Ήταν το καλοκαίρι του 2018, όταν στον τακτικό έλεγχο που έκανα από χρόνια για πρόληψη του καρκίνου του μαστού, βρέθηκε ένας πολύ μικρός όγκος, ο οποίος μετά από βιοψία αποδείχθηκε κακοήθης. Δεν πτωήθηκα, δεν φοβήθηκα, δεν λύγησα. Μετά από τις απαραίτητες εξετάσεις, χειρουργήθηκα και έκανα όσες χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες σύστησε ο ογκολόγος. Το καλοκαίρι του 2019 τελείωσαν όλες οι τακτικές θεραπείες και από εκεί και πέρα, εδώ και 5 χρόνια, σαν σήμερα χειρουργήθηκα, κάθε 6 μήνες πηγαίνω στο Θεαγέννη με τις εξετάσεις που μου έχουν ζητήσει και έχω την κατάλληλη παρακολούθηση. Νιώθω και είμαι τυχερή, διότι με τον προληπτικό έλεγχο που έκανα, βρέθηκε όγκος σε πάρα πολύ αρχικό στάδιο και έτσι η εξέλιξη και η αντιμετώπιση ήταν ελεγχόμενη και αποτελεσματική. Δεν έπαψα στιγμή να είμαι αισιόδοξη, χαρούμενη, δραστήρια και δημιουργική. Ήμουν τυχερή διότι είχα την αμέριστη συμπαράσταση της οικογένειάς μου και των φίλων μου. Δεν άλλαξε τίποτε στη ζωή μου. Σταδιακά ανέκτησα την καλή φυσική μου κατάσταση παίρνοντας ένα μάθημα. Συνέχισε να παλεύεις, να αγωνίζεσαι, να διεκδικείς, να ονειρεύεσαι. Τίποτε δεν χάθηκε. Έγινε μια επανεκκίνηση. Με περισσότερη δύναμη και αποφασιστικότητα, με την πεποίθηση ότι η ζωή είναι προνόμιο και την εκτιμάμε και την προστατεύουμε. Κάνουμε πρόληψη. Δεν αμελούμε, είναι εγκληματική αμέλεια να χάνονται ζωές από τον καρκίνο του μαστού. Είναι από τους πλέον ανιχνεύσιμους όγκους σε πολύ αρχικό στάδιο. Δεν κοστίζει, μόνο σώζει. Έχω αναθεωρήσει κάποια πράγματα στη ζωή μου. Είμαι ευγνώμων για όλα όσα έχω και απολαμβάνω. Υγεία, εργασία, οικογένεια, φίλους. Με ικανοποιεί το γεγονός ότι δίνω θετικό παράδειγμα στον περίγυρό μου και στα παιδιά μου. Η ζωή είναι αγώνας. Συνεχής αγώνας. Για την κάθε μέρα. Να μην χαθεί ούτε μια στιγμή. Η ζωή είναι πολύτιμη. Είναι δώρο. Την αγκαλιάζουμε, την προστατεύουμε, την εκτιμάμε. Δεν μας χαρίζεται, τη διεκδικούμε μέχρι τέλους και είναι ωραία. Δίνει χαρές, όμορφες στιγμές, παρέες, τραγούδια, ταξίδια, ομορφιά στη φύση. Είναι μοναδική και ανεπανάληπτη. Δεύτερη ζωή δεν έχει, κάντε πρόληψη. Είμαι η Χαρά Λαζαρίδη, είμαι μητέρα ενός παιδιού αμαία. Εγώ δεν θα τον έλεγα αμαία, θα έλεγα ενός αγγέλου. Θα ήθελα τη στήριξη, τη συμπαράσταση όλων όσων βρίσκονται εδώ, του κράτους,
Επίσης, είμαι η Χαρά Λαζαρίδου. Έχω διαγνωστεί με επιθετικό καρκίνο του δέρματος, χειρουργημένη πρόσφατα. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν και αυτές οι γυναίκες, οι οποίες είναι αφανείς ήρωες, εγώ θα τους έλεγα. Η γυναίκα, επειδή υπάρχουν και πολλοί άντρες, ήθελα να δώσω και ένα μήνυμα. Η γυναίκα είναι όπως ένα τριαντάφυλλο, αν το ποτίσεις, θα ανθίσει. Έτσι και εσείς οι άντρες, σεβαστείτε την, δώστε αγάπη, θα πάρουν δύναμη και θα σας δώσουν πολύ περισσότερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ονομάζομαι Ερμιόνη Τάλη, είμαι 22 χρονών, είμαι φοιτήτρια νηπιαγωγός. Σπουδάζω με την Πολυκολόγια της Θεσσαλονίκης. Το μήνυμα που θέλω να περάσω για την παγκοσμία της γυναίκας είναι ότι οι γυναίκες έχουν δύναμη, άποψη, γνώμη και συμμετέχουν σε όλα τα κοινά. Δεν έχει σημασία το φύλο, αλλά ότι μπορούν να καταφέρουν πάρα πολλά. Για μια γυναίκα είναι πολύ μεγάλο όλο αυτό να βιώνουν καθημερινά, όπως σε άλλες χώρες, την κακοποίηση, τον βιασμό, γιατί η γυναίκα δεν είναι αντικείμενο, είναι άνθρωπος. Και πρέπει να την αντιμετωπίζουμε ισότιμα. Όπως είναι ο άντρας, είναι και η γυναίκα. Ευχαριστώ. Ονομάζομαι Μπόνου Βίλτρα. Θα ήθελα να πω χρόνια πολλές όλες τις γυναίκες και ότι οι γυναίκες στα σωστά χέρια γιορτάζουν κάθε μέρα. στο ίντερνετ, αλλά επειδή και σαν χαρακτήρας είμαι λίγο, δεν μ' αρέσει να τα λέω και αριστερά και δεξιά, θα τα πω σε εσάς στο ίντερνετ να τελειώνω. Και κάτι. Σου λέει ο άλλος. Δεν να πιάσει. Αλλά δεν είναι έτσι. Μην το συζητάς. Δεν θέλω τώρα να πω σε λεπτομέρειες, αλλά... Δεν το συζητάς. Πες κάτι. Πες κάτι κι εσύ. Είναι απλά έλα στη θέση μου. Είναι απλά έλα στη θέση μου. Τι να πεις. Και που λέει... αυτό χτενίζεται. Μην πιστεύεις τέτοια. Μισούλα με λένε εμένα. Όλα καλά. Πρώτα κινήθηκαν τα νεύρα μου και μετά βγήκα εγώ να τα ψάξω. Αλλά τη βιασύνη μου πρέπει να πήρα και από τα νεύρα που τα άλλα παιδάκια. Πήρα τα νεύρα πάνω από το θάλαμο. Ήταν και μεγάλη θάλαμη τώρα. Οκτώ χρονά κοριτσάκι με φαλακρό. Αν δεν έτρωγα τα νύχια μου, ξερίζονταν τα μαλλιά μου. Φοβίες με το συζητάς. Πας στο φύλλο με βρίσκεις. Έχω κλειστοφοβία, ανοιχτοφοβία, πάνω και κάτω φοβία, τα σώσα λέω τώρα, αγνωστοφοβία, φοβία σκέτο, σίγουρα την είχα, και δουλαποφοβία. Έχω φοβία την δουλαποφοβία. Δεν κοιμάμαι όλη νύχτα,
Άμα η ντουλάπα είναι μεικτή. Περιμένω για αυτός που είναι μέσα. Αυτός δεν βγαίνει. Έχω και το άλλο, το... Ξέρεις, το έχω το. Την άλλη, την κάθεση, παιδί μου. Όχι ότι την έχω ακριβώς, αλλά δεν λες ότι δεν την έχω κιόλας. Ξέρεις, αυτή την πάθηση που άμα δεν την έχεις εσύ, την έχει ο διπλανός σου. Πρωτοβουλία των νεύρων, να την πω. Αλλοπρόσαλλες εντολές του νευρικού συστήματος. Έβλεπα φωτιά, χτύπαγα κατά τα χέρια μου από χαρά. Έτσι κάει και το σπίτι μας όλος καιρός. Και μετά δεν φώναξα πυροσβεστική. Χτυπούσα παλαμάκια και έλεγα μπράβο, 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 μπράβο. Μετά με πήρε η μανούλα μου και ήρθαμε εδώ στην Αθήνα. Στους Αμπελόκηπους. Τότε που γνώρισα και τον... Από τότε που τον γνώρισα, έχασα αυτό το ολοπρόσωπο που είχα. Εξαιτίας του. Εξαιτίας του, ναι. Εγώ, λες, άκουγα παλιά το ξυπνητήρι και σημασία. Τώρα, γιατί το ακούω και με νευριάζει και δεν το πετάω. Αντιθέτως, το κουρδίζω κάθε βράδυ για να είμαι σίγουρη ότι το πρωί θα μου σπάσει τα νεύρα. Μάλιστα, ξυπνάω και 20 λεπτά νωρίτερα από το ξυπνητήρι της μάνας μου, που κοιμάται στο διπλανό δωμάτιο, η οποία το βάζει για να με ξυπνήσει, να περιμένω το δικό μου ξυπνητήρι. Θυμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι με την Οδυσσέα ακόμα. Τίποτα. 6 χρόνια που μας συνειδητοποιούν τα σώματά μας. Αυτό, όπως καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί είναι κάτι σαν ακροβατικό. Να είσαι σε ένα κρεβάτι και να προσπαθείς να μην συναντηθείς. Ξέρεις τώρα είναι αυτά τα... Ξέρεις. Τι έγινε τότε? Δεν θέλω να δώσω και δικαιώματα στη μάνα μου. Γιατί? Η οποία, παιδί μου, θα με πεις, δεν ξέρει. Ξέρει, αλλά έτσι είναι και οι παραδόσεις μας εδώ. Να ξέρεις και να κάνεις ότι δεν ξέρεις. Εγώ με αυτή την πρόταση μεγάλωσα. Η γυναίκα πρέπει να κρατάει το σπίτι. Η γυναίκα το κρατάει το σπίτι. Τώρα, Τι θα πει αυτό? τι θα πει αυτό, δεν ξέρω. Η γυναίκα ο άντρας να το τραβάει και η γυναίκα να το κρατάει. Δεν θα ζήσω εγώ δηλαδή, το κρατάω το σπίτι. Γι' αυτό ήρθα σε αυτή τη ζωή να μου το κερατό μου. Βλέπεις μια ράχνη σε ένα σπίτι, δεν γυρνάς να κοιτάξεις τον άντρα, γυρνάς να κοιτάξεις τη γυναίκα. Ότι αυτή είναι η υπεύθυνη. Εκεί που τρώγαμε έλεγε ο Οδυσσέας, την είδες στην αράχνη. Ασφαλώς και την είδα. Έτσι. Ήθελα να ξέρω αν την είδες. Αυτές οι πουτάνες συνέχεια πάνε στα ταβάνια. Όχι.
πώς ήρθε, πώς είναι τόσες μέρες εδώ και δεν ήρθε πριν μισή ώρα. Δεν μπορεί να έκανε τώρα το όλο αυτό το νηστός από το πρωί. Δεν τον έκανε από το πρωί. Τον έκανε από το βράδυ. Και τι ήθελες να πάρω τους φακούς να γυρνάω στο καβάνι να ψάχνω τους ιστούς της αράχνης. Δεν γυρνάω και έκανε ντοκιμαντέρ για τη ζωή της αράχνης. Και άλλωστε να σε πω, ήταν η μόνη φοβία που δεν είχα. Θυμαρχέ, δεν είχα αραχνοφοβία. Εντάξει, με άρεσαν οι καυγάδες, με άρεσαν. Με τον καυγά, καταλάβαινα ότι είμαι σε γάμο. Γιατί, από σεξ, σεξ από εδώ που λένε. Πώς το σχέζει τώρα το σεξ. Θα μου πεις, δεν κακό. Όχι, αλλά εγώ μετά από τόσα χρόνια άλλα πράγματα έτσι μου λείπουνε. Δηλαδή τι σου λείπει? Ένα χάδι δηλαδή, ένα χάδι. Ένα χάδι. Δηλαδή θέλεις να σε κλείσει ο άνθρωπός σου. Πώς με καταντάει ο γάμος τελικά κάποιες φορές. Να μην θέλεις να σ' αγγίξει ο άνθρωπός σου. Πιο ξένος και από το ξένο δεν είσαι. Κοιτάζω το άλμπομ με τις φωτογραφίες και η χαρά χάνεται πίσω στον χρόνο. Στην της μπανάνας. Τι ωραία περίοδος. Κάθε μέρα μου έφερνε μία μπανάνα. 3 χρόνια κάθε μέρα. Τι έρωτας. Εκείνη τη μέρα Τετάρτη ήταν που δεν μου έφερε την μπανάνα. Πιστεύεις ότι κάτι χάλασε στο γάμο αυτό. Έτσι είναι ο γάμος. Θέλει μια στιγμή το τρένο να φύγει από τις Στράκες. Δεν ξανάρθει. Εγώ από τότε έκανα ότι χαίρομαι, γιατί σκεφτόμουν τι ήταν αυτό που τον απασχόλησε και δεν μου έφερε την μπανάνα. Κοιμόμουν, ξυπνούσα, σηκωνόμουν, ήθελα να λύσω αυτή την άσκηση. Τότε νομίζω ήταν η πρώτη φορά που ξενογράμμισε ο Οδυσσέας. Δεν με απασχόλησε η μπανάνα. Αυτό το βλέμμα του Οδυσσέα, τα αλλού. Οδυσσέα σου μιλάω, δεν είσαι εδώ, Οδυσσέα σου μιλάω, δεν είσαι εδώ, Οδυσσέα σου μιλάω, δεν είσαι εδώ. Και αυτός, όχι αυτός δηλαδή, ο κάθε άντρας, σε πιάνει, σε αγκαλιάζει, σε φυλάει, γίνεται έξαλλος. Τι είναι αυτά που λες, αν δεν είμαι εδώ, πώς είμαι εδώ, αν δεν είμαι εδώ, που είμαι, γιατί την ώρα θέλει μια διεύθυνση να τη δώσεις. Αυτό δεν καταλαβαίνω στους άντρες, αφού δεν είναι εκεί. Πώς κάνω ότι είναι εκεί και σου λένε ότι δεν έχουν φύγει. Έπαιρνε τηλέφωνο
τηλέφωνο αυτός ο φίλος του ψεύτης από τη δουλειά και τάχα για μια δουλειά έτσι πολύ ξαφνική και απαντούσε ο Οδυσσέας πριν του σηκώσει έλεγε «Και ποιος είναι τώρα» γιατί με θέλουν πάλι και θα τα σπάσω τα τηλέφωνα. Ξέρεις, σου έδινε την πληροφορία ότι θα πάει με το ζόρι κάπου. Και όταν περνούσε την πόρτα, τάχα με το ζόρι, πώς γινόταν το βήμα γρήγορο, γοργό και ευχάριστο. Και εγώ στο σίδερο να σιδερώνω. Τότε που νόμιζα πως είχα βρει τον προορισμό μου. Να κάνω καλή τσάκιση. Πήγε στην καθημερινότητά σου, το οποίο θα είναι σου καίγεται, ώρες ατελείωτες με το σύγχρονο και... Να τρέχω από την κουζίνα, να δω το παστίτσιο και γρήγορα στο σίδερο να κάνω την τσάκιση. Και μετά, 3 ώρες σε μετάνια να καθαρίζω όλα τα πατώματα. Ο Οδυσσέας ξενοπήδαγε και εγώ έκανα την τσάκιση. Αλλά βλέπεις δεν ήθελα να τσακιστώ να το πιστέψω. Και να ήθελα δηλαδή, μετά πλάκωσαν τα ψέματα. Πολύ ψέματα. Μικρά, μεγάλα. Τόσο ψέμα. Γεμίσαμε με ψέματα. Και γιατί, δεν ξέρω. Και δεν θέλω να μάθω κιόλας. Γιατί ήρθε το ψέμα και μου έκανε τσάκι στον εγκέφαλο μου. Πόσο χαίρομαι τα νέα κορίτσια τώρα. Ούτε ενοχές ούτε τίποτα. Και ο γάμος όσο κρατήσει. Για πες ένα νέο κορίτσι να κρατήσει τον άντρα της με την τσάκιση που θα κάνει. Έτσι μου έρχεται να πάρω το σίδερο να σιδερώσω τον Οδυσσέα. Να αποδογυρίσω το σπίτι. Να βγω μια μέρα έξω και να πάω με τον πρώτο τυχόντα. Με ήθελε κάποτε ένας Ιορδάνης, τώρα δεν ξέρω. Να πω, αντί να πω τη μητέρα του, τι κάνετε μητέρα. Να την πω, άντε πάρτε τον πίσω μητέρα. Να κάνω και ένα πάρτι αράχνης. Να τις καλέσω όλες. Να γεμίσουν όλα τα ταβάνια με ιστούς. Και μια αράχνη μέσα στο πιάτο του όταν θα πάει να φάει. Και αν δεν ξανασυδερώσω ποτέ, σε όποιον αρέσω. Σε όποιον αρέσω, αυτό ήθελα να πω σε εσάς το ίντερνετ, ότι άμα αρέσω σε κανένα, να με πάρει τηλέφωνο. Email δεν έχω, έχει όμως η φίλη μου η Κέτη. Η Κέτη με είπε, στο ίντερνετ τα έχει όλα. Ξύλο, χειροπέδες, μαστίγιο, χάδι δεν με είπε, αλλά γάμο δεν θέλω, ούτε σεξ. Ένα χάδι, άμα ξέρει κανένας να χαϊδεύει. Άμα έχει μείνει στον κόσμο κανένας να χαϊδεύει, ας μου τηλεφωνήσει. Και όσο για το άλλο, αυτό το ότι η γυναίκα κρατάει το σπίτι, αυτό θα πω μόνο δήμαρχε και τελειώνω.
Στα προγράμματα που έχετε πίσω θα δείτε ότι έχει τους στίχους του τραγουδιού. Θα θέλαμε πάρα πολύ να το συνετραγουδήσουμε όλοι μαζί. Εγώ θα τραγουδήσω. Όλα ξέρω τι σημαίνουνε και τι εννοούν. Το μυαλό μου με συντόνισε στο καινούριο μήκος. Οι ευαίσθητοι παθαίνουνε και παρανοούν. Λες κι ο κόσμος το κανόνισε να γλιτώσει ο λύκος. Ισοδύναμη και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση, ιδιότητα. Εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη και γυρνάω στην αθωότητα, στην παλιά μου την ταυτότητα. Επειδή σήμερα είναι η μέρα και επειδή έχουμε την καινούργια μας αντιδήμαρχο, η οποία είναι του πολιτισμού και της ισότητας, να μας πει ένα μήνυμα για τη σημερινή μέρα πριν κλείσουμε. Ναι, άρα έχουμε εξαφήνεις. Πειράζει. Χάρηκα πάρα πολύ. Παρακολούθησα αυτό το οποίο έγινε από το 0. Από το 0 από γυναίκες για γυναίκες. Χαίρομαι πολύ που υπάρχουν και αρκετοί άντρες. Θέλω οι γυναίκες να έχουν πρωταρχικό ρόλο και στην κοινωνία και στα δρόμενα, στην επιχειρηματικότητα. Και όταν το κάνουν, εγώ είμαι διπλά περήφανη. Να τις στηρίζουμε, να τις αγαπάμε, να μην τις αδικούμε. Και εύχομαι ένα πολύ άσχημο τώρα είδαμε έτσι μήνυμα στην Άχωρο, να έχουμε λιγότερες γυναικοκτονίες στη χώρα. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά που βρεθήκατε στην εκδήλωσή μας. Μπορώ να πω κάτι τώρα, γιατί το βρήκα εγώ και το βρήκα τη σχέση, θέλω να το πω. Ναι. Λοιπόν, το είχα γράψει, έτσι, διαβάζοντας το. Ο Καστοριάδης, λοιπόν, είπε ότι το γυναικείο κίνημα δεν βγήκε από κάποιο κόμμα, αλλά από κουζίνες, κρεβατοκάμαρες, κλαμπ, από το δρόμο. Το κίνημα θα έρθει μόνο του, δεν θα μας ρωτήσει. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε για τη σημερινή εκδήλωση της Ελένη Αζέπη, Ευαγγελία Γάζη, Άννα Κονταζοπούλου, Ελένα Παπαδοπούλου, Εύα Νετέρκου, Ελένη Κάραλη και τη Μέρη Σαραφέλη. Τα μέλη από τη φωτογραφική ομάδα και τους ζωγράφους του Συλλόγου Εδεσαίων Καλλιτεχνών Αποελής που μας παραχώρησαν τα έργα και βρίσκονται στο φαγέ, τον καλλιτεχνικό του τον κύριο Γιάννη Μπουράνη και τον για την performance που μας παρουσιάσανε την Μαρία Κρεμίδα, τον Λεωνίδα Γκέλο και την Μαρία
Φώτα. Τον Άκη Παρτσανάκη και Κώστα Δάμου στο βίντεο. Τον Ηλία και Σύσογλου για τον σχεδιασμό της αφίσας. Τον Ηλία για τον σχεδιασμό του προγράμματος. Όλους και πάλι χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες, να έχουμε υγεία και δύναμη. Bye.